Αχιλέα, υπέγραψε πρώτα το επαγγελματικό συμβόλαιο, ξεκίνησε τη σεζόν με την ΚΑΠΑ 20, στα μισά τη σεζόν προωθήθηκε στην πρώτη ομάδα και τώρα έκανε το ντεμπούτο σου. Πώς ήταν οι τελευταίοι αυτοί μήνες για σένα? Οι τελευταίοι μήνες για μένα ήταν, πιστεύω, μια επιβράβευση. Η άνοδος μου στην πρώτη ομάδα ήταν κάτι που μου ανέβασε πολύ την ψυχολογία και μου βοήθησε να συνεχίσω και να δουλεύω περισσότερο. Πώς το περιέγραφες τη στιγμή που μπαίνεις στο γήπεδο για πρώτη φορά με τη φανέλα του ΠΑΟΚ? Αυτή η στιγμή ήταν, πιστεύω, η πιο χαρούμενη στιγμή μου από τη μέρα που πρώτα άρχισα να παίζω ποδόσφαιρο. Ήταν κάτι που μου ανέβασε και αυτό την ψυχολογία πολύ και μου έδωσε όθηση για να συνεχίσω ακόμα πιο δυνατά. Ο πρώτος που επικοινώνησε μαζί σου μετά το παιχνίδι? Ο πρώτος που επικοινώνησε ήταν ο πατέρας μου. Και τι σου είπε? Τα καλύτερα. Μαζί είχαμε ξεκινήσει από παλιά την προσπάθεια. Με βοηθούσε πάντα, όπως και η μητέρα μου. Και ήταν μια χαρούμενη στιγμή για όλη την οικογένεια και για μένα και για τους γονείς μου. Παίζεις και κεντρικός αμυντικός και αριστερό μπακ. Ποια θέση προτιμάς και γιατί? Προτιμάω να παίζω κεντρικός αμυντικός. Αν και το να παίζω αριστερά με βοηθάει στο να βοηθάω την ομάδα περισσότερο δημιουργικά, στο δημιουργικό κομμάτι, αλλά σαν center back ξέρω είναι η φυσική μου θέση. Έχεις κάποιον ποδοσφαιριστή ως είδωλο, κάποιον που προσπαθείς να αντιγράψεις ή να μιμηθείς, να πάρεις κινήσεις μέσα στο γήπεδο? Μου αρέσει πολύ ο τρόπος παιχνιδιού του Βίτορ και ο Ρικάρντο Κώστα μου αρέσει πολύ. Ποιοι είναι για σένα οι πέντε κορυφαίοι κεντρικοί αμυντικοί στον κόσμο αυτή τη στιγμή? Για μένα είναι ο Σέρχιο Ράμος, είναι ο Τιάγκο Σίλβα, μου αρέσει πολύ στο τεχνικό κομμάτι ο Νταβίτ Λουίς και στον τρόπο που αναπτύσσει το παιχνίδι, και άλλοι είναι πολλοί. Και άλλοι, ο Τέρι μου αρέσει πολύ, είναι πολύ δυνατός και αυτός, αυτοί πάνω κάτω. Και ποια ομάδα υποστήριζες από μικρό στο εξωτερικό και βλέπεις? Σας συζήτη. Το επόμενο βήμα για σένα τώρα ποιο είναι? Πώς θέτεις εσύ τους στόχους από εδώ και πέρα? Το επόμενο βήμα είναι συνεχίζουμε τη δουλειά και πιστεύω ότι το πραγματικό ντεμπούτο για μένα θα είναι στο γήπεδο της Τούμπας. Αυτό θα ήταν το ιδανικό ντεμπούτο για μένα.